λένε αν φύγω από τον κύκλο θα χαθώ, στα όρια του μοναχά να γυροφέρνω, και πως ο κόσμος είναι ανήμερο θεριό, που όταν δαγκώνει εγώ καλά είναι να σωπαίνω, και όταν φοβούνται πως μπορεί να τρελαθώ, μου λένε να πάω κρυφά κάπου να κλάψω, και να θυμάμαι πως αυτό το σκηνικό είμαι μικρός, πολύ μικρός για να τα αλλάξω. Μα εγώ με ένα άγριο περήφανο χορό, σαν αετός πάνω απ' τις λύπες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά στον ουρανό, θα κατεβαίνω μόνο αν θέλω να γελάσω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Όχι μόνο το ορεικτό μας πλούτο δώσαμε πρίκα στην ΕΟΚ, κυρίως στην ΕΟΚ, αλλά όλη την Ελλάδα. Πού να φανταστώ εγώ όταν σπούδαζα επιστήμονας ότι θα γινόμουν μια πρίκα. Όλη η παιδεία έχει γίνει μια πρίκα. Τι τα θες φίλε μου. Η ουσία είναι ότι αυτοί δεν είναι πατριώτες. Φάγανε από παντού. Φάγανε από τους τοίχους, φάγανε από τις σωλήνες, φάγανε από τα κεραμίδια, φάγανε από τα κουφώματα, φάγανε από τα τσιμέντα, φάγανε από τα πατώματα. Φάγανε. Σε ρωτάω, είσαι στο κόμμα, ναι ή όχι? Φυσικά είμαι. Πόσα χρόνια είσαι στο κόμμα? Είμαι από 20 χρονών παιδάκι, από τόσο. Και τι δουλειά κάνεις, ρε Γκρούεζα? Ορίστε. Εξοκομματικός, πώς τα βολεύεις. Πώς έκτισες το σπίτι που έκτισες, πώς έκανες τα λεφτά που έκανες, δεν είναι έτσι? Ποιο? Λέω, Αναγία μου. Ρωτάει, μα είμαι του κόμματος, κύριε Υπουργέ. Βέβαια, σκοτώνομαι για το κόμμα. Κατάλαβα. Μου λένε αν φύγω πιο ψηλά θα ζαλιστώ, καλύτερα στη λάσπη εδώ μαζί τους να κυλιέμαι, και πως αν θέλω περισσότερα να δω, σε ένα καθρέφτη μοναχός μου να κοιτιέμαι, και όταν φοβούνται πως μπορεί να τρελαθώ, μου λένε να πάω κρυφά κάπου να κλάψω, και να θυμάμαι πως αυτό το σκηνικό είμαι μικρός, πολύ μικρός για να τα αλλάξω. Μα εγώ με ένα άγριο περήφανο χορό, σαν αετός πάνω απ' τις λύπες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά στον ουρανό, θα κατεβαίνω μόνο αν θέλω να γελάσω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Δηλαδή, άμα αρπάξεις ένα δεκοχίλιαρο, λέγεται κλοπή εις βαθμών φτέσματος και χραπ τσακώνεις ένα μιναρέ. Άμα γραπώσεις 100.000, λέγεται κλοπή εις βαθμών πλημελήματος και μπορεί να αρπάξεις μέχρι 4. Άμα τσακώσεις 10 εκατομμύρια, λέγεται πεξαίρεσης. Συμφωνούντος το λοιπόν εισαγγελέος και ανακριτού, εξέρχεσαι απ' την ανάκριση. Άμα τσακώσεις 100 εκατομμύρια, λέγεται κατάχρα εμπιστοσύνης, με κακούργημα να πούμε. Και τέλος πάντων η δίκη αναβάλλεται και εξέρχεσαι με βούλεμα. Άμα τσακώσεις 500 εκατομμύρια, λέγεται σύμβασης και δέχεσαι συγχαρητήρια. Κι άμα μπλεχτείς με τα δις και με τα τρεις, λέγεται εξαγωγή συναλλάγματος και χραπ παίρνεις το παράσημο. Αμέ! Εγώ δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Εγώ θα σας παρακαλέσω, επειδή είστε μέσα και στα έξω, να μου πείτε τι θα γίνει με το ζήτημα της Κύπρου. Γιατί ο Πλάτων μήπως θα με πάρει αν πάρουμε την Κύπρο. Άμα το λοιπόν δεν την πάρουμε την Κύπρο, δεν θα πάρω εγώ τον Πλάτωνα. Και άμα θα πάρω εγώ τον Πλάτωνα, χαιρέτα μου τον Πλάτωνο. Έτσι λοιπόν σου είπε ο Πλάτων, πως θα σε πάρει άμα πάρουμε τον Πλάτωνο. Την Κύπρο ήθελα να πω. Τότε... τελείωσε. Ελάτε τώρα με κοροϊδεύετε. Από τη Δευτέρα λέγω, δεν θα πεινάει κανένας. Εγώ και τη Δευτέρα θα πεινάω. Δεν γίνεται, γιατί θα είσαι χορτάτος. Μπορεί θα πεινάω. Πώς να χορτάσω αφού κάνω δίαιτα. Σας κοροϊδεύει όλους, μην τον ακούτε. Λοιπόν, δεν θα αφήσουμε τα χελιδόνια να μας κουτσουλάνε όλη μέρα. Θα διορίσουμε 4 να τα διώγουν με τα καλάμια από τα σύρματα.
Από τη Δευτέρα θα αρχίσουμε να κτίζουμε γιοφύρια. Τι να τα κάνεις τα γιοφύρια, αφού δεν έχουμε ποτάμια. Θα κάνουμε και ποτάμια. Δύσκολο είναι. Κοροϊδεύεις τον κόσμο. Ψηφίζοντας Γκόρτσο! Ψηφίζοντας λέγω, αγαπητοί μου συμπολίτες, Γκόρτσο! Ψηφίζετε πρόοδο! Το νερό μου κουράστηκε. Ψηφίζετε λέγω αναγέννηση! Ψηφίζετε ομαλότητα! Ψηφίζετε Γκόρτσο! Αράπης! Αράπης! Πότε να πάρουμε λεπτά? Αύριο σε 9! Αράπης! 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 Μεγάλο το ρεύμα σας. Πρωτοφανές. Αυτή τη φορά θα είστε σίγουρα βουλευτής. Έτσι νομίζω και εγώ. Οι ψηφοφόροι ορίμασαν πλέον. Ήταν καιρός, φίλοι μου, γιατί χάσαμε ήδη 5 εκλογάς. 6. Καλά, η πρώτη δεν πιάνεται. Πληρώσαμε τους ανθρώπους. Αύριο το πρωί στις 9. Και έχουμε και εκείνες τις υπηρορίες της Κουκουβάωνες. Μάλιστα. Πού είμαστε αύριο? Και Σαριανή. Σαριανή. Φρόντισε να έχω ένα κόκκινο γαρίφαλο, σε παρακαλώ. Το έχω βάψει ήδη. Θα σας εξαφανίσομεν. Όταν γυρίσω θα τους χαμίσω και αν αργήσω δώσ' τους κι αυτό είναι τα αρχίδια μου τα δυο. Όπως τα λέγω να τους τα γράψεις, όπως τα λέγω να τους τα πεις.